Side plank. Οδηγίες. Αρχική θέση. Ξαπλώστε στο πλάι σας, στηριχτείτε στο αντιβράχιό σας, κρατήστε τα πόδια σας ίσια, τα πόδια σε γωνία 90 μοιρών. Μυϊκή σύσπαση. Τραβήξτε το σωματικό σας βάρος από το πάτωμα, συστέλλοντας τους μύες του κορμού σας μέχρι να δημιουργήσετε μια ευθεία γραμμή μεταξύ του ώμου και του ισχύου. Κρατήστε αυτή τη στάση για τουλάχιστον 15 δευτερόλεπτα. Τέλος άσκησης. Αργά, χαμηλώστε τους γοφούς σας και επιστρέψτε στην αρχική θέση. Μύες που συμμετέχουν. Αναπνοή. Συνηθισμένα λάθη. Κρατώντας τον αγκώνα σας όχι κάθετα προς το έδαφος, παραδείγματος χάρη όχι με τον αγκώνα σας ακριβώς κάτω από τον ώμο σας, τοποθετώντας το βάρος του σώματός σας στον ώμο και στο χέρι σας. P for Pcam. Side plank. Προτινόμενες επαναλήψεις. Αρχάριο. Ενδιάμεσο. Προχωρημένο.